Ξεκινάμε από το δεκοντέ. Αυτό το βάζουμε από μέσα για να παίρνει τον υδρότα. Να πίνει τον υδρότα. Είναι ένα απλό ρουχαλάκι, τσιτάκι έτσι. Μετά παίρνουν τα φουντώματα. Είναι μάλινα, υφασμένο στον αργαλιό για να φουντώνει μαλίνες τις λέμε. Αργαλιό. Τις λέμε μαλίνες. Για να φουντώνει το πουκάμισο και το φουστάνι. Συνεχίζουμε με την ασπρούδα. Η ασπρούδα είναι κολαρισμένη και αυτή για τον ίδιο λόγο για να στέκεται στρόγγυλο το πουκάμισο. Βάζουμε το πουκάμισο. Το οποίο είναι από μετάξι. Αυτό είναι από μετάξι, από μεταξυσκόλικες τις εκτρέφανε εδώ, μόνες τους. Και η μαμά μου. Χρυσή Και η κλωστή είναι σωστά. χρυσή. Αυτό είναι το κουρβέτι τώρα. Είναι το καλύτερο πουκάμισο. Το καλύτερο σχέδιο. Του φορούσαν οι νεόπαντρες, οι αραβωνιασμένες και μετά οι γυναίκες, και μεγαλούτσικες το φορούσαν και τα φοράνε. Τώρα βάζουμε το φουστάνι από πάνω. Το φουστάνι όταν έχει το ποδόγυρο είναι το καλό, που πάει με το κουρβέτι. Είναι το καλό το φουστάνι αυτό. Γιατί όταν κρατούσαν τις λαμπάδες το βράδυ του της Αναστάσεως οι αραβωνιασμένες, φορούσαν κλίμα, πετραδοτό και άλλα πιο μικρά σχηδιάκια με ποδιά. Δηλαδή οι φορεσιές μας είναι πολλές και είχαν ιεραρχία πώς τις φορούσαν και Ανάλογα με την κοινωνική θέση και την ηλικία που είχαν την οι γυναίκες. ηλικία, οι ξενιτεμένες φορούσαν τα αρκιλάτο, συμμετείχαν στους χορούς, στα πανηγύρια, αλλά δεν χορεύανε. Τιμούσαν τον άντρα που ταξίδευε. Και το αρκιλάτο είναι, αυτές οι επαφές ήταν όλες φοιτικές. Το αρκιλάτο ήταν βαμμένο, είναι το μπορδό να πούμε. Ήταν βαμμένο από το αρκέλι της θάλασσας. Είναι ένα είδος σαν σφουγγάρι. Αυτό εδώ, αυτή η ζώνη, τι είναι? Αυτή είναι τα κλειδωτάρια, η πόρτη. Τώρα βάζουμε το τζιβρέ. Ο τζιβρές είναι τα τελευταία χρόνια, δηλαδή στις μάνας μου τα χρόνια τον έφτιασαν. Πρώτα φοράγανε μαντίλι με κρόσια. Δεν είχαν την οικονομική άνηση. Μετά σιγά σιγά και τώρα είναι ο τζιβρές κοιτημένος στη μηχανή. Αυτός είναι, ο τζιβρές είναι απλικέ. Κοιτημένος. Τώρα να γυρίσουμε πίσω να δείτε και τη ζώος. Η ζώος είναι αυτή. Με τυρτήρ και πουλιες. Απάνω σε βελούδο κοιτημένη. Και εδώ βάζουμε την κουτσίδα. Η κουτσίδα πάντα υπήρχε κουτσίδα γιατί όταν αραβώνιζαν τα γυναίκες ήταν σαν έθιμο, σαν πήγαιναν με τους αραβωνιστικούς στο Βόλο και τις κόβανε τα μαλλιά. Εδώ είχαμε μια κυρία που τα έπληκε κουτσίδες και την είχαν για να τη φορούσαν. Πολύ ωραία. Ναι, με τη φορεσιά. Σας Και ευχαριστούμε τελειώναμε με το μαντιλάκι. πάρα πολύ. Να δούμε και το Πάμε μαντιλάκι. και για το βελονάκι. Το βελονάκι ήταν παλιά, δεν είχαν τόσο μεγάλα, δηλαδή τα πολύ παλιά χρόνια. Μετά όταν είχε πολύ ακμή το χωριό μας, φτιάχναν τα μεγάλα με τις τούμπλες ή πεντόγερα και σε μέλτο, αλλά ήταν και με σταυρό. Σταυρός με πολύ περιτεχνός, με χάντρες και εκείνο είναι ωραίο. Αυτή είναι η φορεσιά μας. Φορούσαν, ήταν έτσι περιποιημένες και πολλά κοσμήματα. Όχι κοσμήματα, δαχτυλίδια, από αραβώνες, από Πλούσια. Ναι. Σας ευχαριστούμε πάρα πολύ. Τίποτα, κυρία και εγώ Ελένη. ευχαριστώ να είσαστε καλά κάθε χρόνο. Και πάμε τώρα στο Κύριος Γλέντι. Ναι.